Είναι κάποια τραγούδια που αγαπήθηκαν από το πρώτο τους κιόλας άκουσμα. Μας κέρδισε ο στίχος τους, η μελωδία, η ενορχήστρωση, η ερμηνεία, η επιλογή των φωνών, η γλύκα, η δροσιά και η άβρα που εκπέμπουν. Ζητούμε να τα ακούσουμε εμείς ήδη, και όταν άλλοι μας τα ζητούν να τα μεταδώσουμε ή να τα παίξουμε, τότε είναι και αυτά σημάδια πόσο έχουν αγαπηθεί. Έχουν κερδίσει πραγματικά ένα μεγάλο φάσμα ακροατών και έχουν καταφέρει να εισβάλλει σε ρεπερτόρια κάθε ηλικίας. Η Τριανταφυλιά ή Συνάχτου Ποιον Τριανταφυλιά, όπως θέλει ο ίδιος ο στιχουργός του Βάσος Βενιζέλνος να λέγεται το τραγούδι του, που το βρίσκουμε στο δίσκο του Μάριου Τόκα «Παρέα με έναν ήλιο» το 1994, έχει τη δική της ιστορία. Ο Βάσος Βενιζέλος, καθηγητής στο Λανίτιο Γυμνάσιο, ήταν αυτός που προλόγησε τη συναυλία του Μάριου Τόκα στις 17 Μαρτίου του 1971, ο οποίος παρουσίασε δημοσίως τις συνθέσεις του με πλήρη ορχήστρα στον τότε κινηματογράφο Ριάλτο, λέγοντας στο κοινό ότι ο Μάριος θα πάει μπροστά και θα γίνει ένας μεγάλος μουσικοσυνθέτης. Στο σπίτι του Βάσου Βενιζέλου άλλωστε, στην οδό Κοριτσάς 1, ο Μάριος Τόκας έκανε τις πρώτες του ηχογραφήσεις. Στο προσωπικό του αρχείο, ο Βενιζέλος διατηρεί ακόμα δεκάδες βιτοσκοπημένες εμφανίσεις, αλλά και σπάνιες ηχογραφήσεις του Μάριου όταν ήταν ακόμη μαθητής. Ο ίδιος ο Βάσος Βενιζέλος θυμάται και μας μίλησε σχετικά. Όσον αφορά την ιστορία για την δημιουργία αυτού του τραγουδιού «Συνάχτου ποιον τριανταφυλιά». Ήταν Απρίλης Μάης και έγινε του 1993 και έγινε μια εκδήλωση στην τράπεζα την ελληνική στη Γλάστονος για τον κύριο Κύπρο Τόκα, τον πατέρα του Μάριου Τόκα. Και είμαστε παρόν εκεί και συναντήθηκα εκεί με τον Μάριον, ο οποίος ήρθε από την Αθήνα, και πρέπει να πω εδώ ότι για 6 χρόνια τον είχα στο Λανίδιο μαθητή μου και είχαμε σχεριστεί από τότε. Έρχεσαι στην Αθήνα το καλοκαίρι, μου λέει, να τολμήσουμε να γράψουμε κυπριακά. Και του λέω βεβαίως, γιατί να μην. Και πήγα στην Αθήνα τότε και έμενα στο διαμέρισμα που είχε νοικιασμένο ο Μακαρδής, ο γιος μου, ο Αδωνής, το οποίο διαμέρισμα ήταν δίπλα από την πλατεία Αγίου Θωμά. Λοιπόν, εσηκωνόμουν το πρωί, πήγαινα εκεί στην πλατεία, καθόμουν κάτω από έναν ωραίο μπεύκο. Λοιπόν, μου έφερνε αυτό το καφεδάκι μου και άρχιζα εγώ εκεί ήσυχα να γράφω στίχους. Λοιπόν, και το πρώτο τραγούδι που τους πρώτους στίχους που έγραψα, ας πούμε, και τέλειωσα, ήταν η στίχη του «Συνάχτου ποιον τριανταφυλιά», δηλαδή «Συμμαζέψου πια τριανταφυλιά». Και τηλεφώνησα πάνω στο Πικέρμι και είπα του Μάριου ότι έρχομαι με το ταξί να σου φέρω τους στίχους της τριανταφυλιάς μου. Και πήγα πραγματικά. Του πήραν τους στίχους ο Μάριος, κατεβήκαμε στο στούντιο του. Ένα, δύο, τρία σκαλάκια, ας πούμε, πιο κάτω ημιυπόγειο, με παράθυρα κλπ. Έβαλαν το χειρόγραφο μου στο πιάνο πάνω και ακούμπησε με τον τρόπο που είχε τότε συνήθεια να κάνει, ακούμπησε στα χέρια του αυτά, έτσι σκυφτός. Διάβαζε τους στίχους καλά, εγώ δίπλα του σιωπηλός. Λοιπόν, σε μια στιγμή τραβά πίσω και κλείνει τα μάτια του ο Μάριος για ένα περίπου λεπτό και ανοίγει τα μάτια και γυρίζει και μου λέει «άκου το». Και αρχίζει και παίζει στο πιάνο το «Συνάχτου ποιον τριανταφυλιά». Φτάνει στο ρεφρέν και γυρνά και μου λέει «όρμα». Και εγώ χωρίς, ορμώ και εγώ και τραγουδώ μαζί του. Δηλαδή, λες και ξέραμε το τραγούδι αυτό από πριν. Γι' αυτό και επιμένω και εγώ, όπως και κάποιοι άλλοι, να λέω ότι ο Μάριος δεν έγραφε τραγούδια, αλλά έκαμνε τραγούδια. Λοιπόν, και
σταμάτησε, σηκώθηκε από το πιάνο, μου λέει πάω πάνω και έρχομαι να φέρω κρασί να πιούμε. Και γιορτάσαμε αυτό που τέλειωσε το τραγούδι του συνάκτου με πίνοντας το κρασάκι μας και ευχόμενοι ο ένας στον άλλον επιτυχία στο τραγούδι. Το φως στο παραθύρι σου τζουλί δροσιά στο στόμα κι ο ήλιος σαν τον τζίρι σου πως σου χαλά χατήρι σου φτιά σου ζωή και χρώμα. Τριάντα φύλλα και αρώματα τα σύλλη κι αγκαλιά σου και σούνι μουλών απόματα της ομορκιάς καμώματα σκορπίζει στα φιλιά σου. Συνάχτου πηγιών τριάντα φιλιά με ταξοδεύκεις τα φιλιά κι έρχομαι γιο ξοπίσω. Μαράζει τρώει μαρσενικών που τα φιλιά σου μερτικό δώσ' μου και εμένα ζήσω. Καμίτσια να στενάματα που δίπλα σ' όποιος ρέξει κομμάτιο αέρας σταμάτα ακούθε γε μου πράματα φιλιά ζητά πεντέξι. Τα σύλλη μου δακάνοτα μάνα παμών ευρίσκουν γιατί ο μπρος σου χάνοτα και διψασμένα και από τα δίχα φιλί μηνίσκουν. Συνάχτου πηγιών τριάντα φιλιά με ταξοδεύκεις τα φιλιά κι έρχομαι γιώξω πίσω. Μαράζει τρώιμ αρσενικών που τα φιλιά σου μερτικό δώσ' μου και εμένα ζήσω. Τριάντα φιλιά με ταξοδεύκεις τα φιλιά δώσ' μου και με να ζήσω.